αρχή. Πάμε από την αρχή. Κανά από την αρχή. Για πάμε, Κέλλη μου, από την αρχή. Καλώς ήρθες, λοιπόν. Καλώς σας βρήκα. Καλώς μου σε βρήκαμε, καλώς μας βρήκες. Την Ολυμπία μας τη βλέπω. Το καλλιδοσκόπιο που είναι. Το καλλιδοσκόπιο της Ολυμπίας είναι εδώ το στούντιο που λέμε. Το καλλιδοσκόπιο λες τώρα, ε. Ναι. Το καλλιδοσκόπιο είναι τα μάτια μου που βλέπουν τα πράγματα και... από όλες τις απόψεις. Έχεις ωραία μάτια. Δεν γράφτηκαν αυτά που είπα πριν, θα τα ξαναπώ. Τώρα τι είπαμε, να θυμόμαστε, όταν πούμε άλλα. Εγώ θυμάμαι όμως, γιατί θέλω να πω για την αιμοδοσία 7 του μήνα που γίνεται στην ενορία των Αγίων Αναργύρων εδώ στη Νέα Σμύρνη, στην Παρασκευοπούλου. Να πω ότι πρέπει οι ιατρικοί με την θρησκεία να πηγαίνουν μαζί και συμβαδίζουν. Και όποιοι θεωρούν ότι η επιστήμη και η ιατρική είναι χώρια, είναι λάθος. Όπως και επιστήμη και τέχνη με θρησκεία πάει μαζί. Όπως λέγανε και οι αρχαίοι μοντρόγονοι, είναι Αθηνά και Χειρακίνη. Μπράβο. Ε, λοιπόν, αυτά πάνε μαζί. Όλα αυτά πάνε μαζί. Τώρα, τι άλλο ήθελα να πω. Είπα για την αιμοδοσία την Κυριακή 7 του μήνα στην ενορία των Αγίων Αναργύρων, εδώ στη Νέα Σμύρνη. Την Παρασκευοπούλου από τις 9.30 το πρωί έως τις 1.30. Θα υπάρχει αιμοδοσία. Θα στέλνω όλους εκεί. Δεν είναι τίποτα να δώσουμε ένα ποτηράκι αίμα από το σώμα μας και να σώσουμε τους ανθρώπους. Θα ρωτήσω κάτι ποτηράκι πάνω. Ναι, με. Επειδή έχω μια απορία. Ναι. Όταν λοιπόν πάνε οι αιμοδότες να δώσουν, δεν θα πρέπει να ξέρουμε τι αίμα δίνουν, μήπως έχει κάτι ο άλλος και κολλήσει με το αίμα. Γίνεται, εξετάσεις γίνονται και μην ακούσω και το άλλο που άκουσα ότι εγώ που είμαι εμβολιασμένη, δεν θα δεχτεί ο άλλος, λέει, το αίμα μου που είμαι εμβολιασμένη. Έχουμε δει και αυτά τα παρατράγουδα. Αυτά είναι παρατράγουδα. Εντάξει, εγώ δεν ερωτήσω πλέξει... όμως αυτό. Δεν είπα για εμβολιασμένη. Αυτό, άμα να δεις, όταν εμένα πάρουν το αίμα από μένα, περνάει από το εργαστήριο, περνάει από εξετάσεις. Και θα μου στείλουν με ένα παιδί μου αιμοδότης, αν έχεις και κάποιο νόσημα, πολλοί έχουν βρει. Είναι αιμοδότες και δίνουν το αίμα τους και τους παίρνουν γιατροί μετά και τους λένε δεν πάνε να κάνει εξετάσεις. Α, γιατί... έτσι γίνεται. Βέβαια, άμα δεν κάνουν εξετάσεις δεν θα δούνε. Μετά. Μπορεί εγώ να έχω έτσι, μπορεί να έχω γι' αυτό κάτι. Μα γι' αυτό ρώτησα. Πάντα ελέγχεται το αίμα και μετά το δίνουν. Και μπορεί να σου βρούνε και εσένα κάτι, να έχεις πολλά λεφτά, λέμε τώρα. Ναι. Και να σε πάρουν και να σου πούνε ότι ξέρεις κάτι. Μα είναι καλό να κάνουμε αιμοδοσία, γιατί έτσι είναι ένα check-up κάθε εξάμηνο, χωρίς να το ξέρουμε στην ουσία. Στην ουσία, παιδιά, και καλά το πες, το ότι να είμαι αιμοδότης και να πηγαίνω κάθε 6 μήνες να δίνω αίμα, στην ουσία είναι σαν να κάνω ένα check-up αίματος κάθε εξάμηνο. Γιατί περνάει από εξετάσεις και έρχονται και σε ενημερώνουν μετά, σου το λένε αυτό. Το ήθελα. Και καλό είναι να συμμετέχουμε όλοι στην αιμοδοσία. Όλοι να είμαστε εκεί. Τώρα, ο φίλος μας που μας είπε ότι δεν τα έδειχνε έξω, είχε δίκιο, γιατί είχα πατήσει δύο λάθος κουμπιά και ούτε έξω έδειχνε, ούτε έγραφε. Αλήθεια. Ναι, το είχε τώρα, το μυαλό. Ενώ πριν έδειχνε. Με τι ήρθα σε εσάς να ανοίξω πάνω και με το λώσατε, τα χάσα. Τώρα μας δείχνει. Και τα χάσα. Τώρα όλα τα κάνει κανονικά. Λοιπόν, να πω τώρα ότι η Κάλλη Φέρη έχει κάνει πολλές δουλειές. Έχει ξεκινήσει από 19 χρονών, ξεκίνησε για ηθοποιός, αλλά εν τέλει την κέρδισε το τραγούδι. Την τελείωσε το σχολείο. Τελείωσε όμως τη σχολή. Εδώ εγώ έβλεπα από βιντεάκια ότι έχει κάνει πολλά, ήταν μέσα σε όλα, πρέπει να είσαι καλή ψυχή. Πρέπει να είσαι καλή ψυχή και να σε έχουν το ψηλό εκμεταλλευτεί και κάπως. Εγώ άφηνα τον εαυτό μου να με εκμεταλλευτούν, όχι γιατί ήμουν χαζή, αλλά από την καλοσύνη μου όπως το. Την καλοσύνη σου. Είδα βιντεάκια με το Φλωρινιώτη, τα βιντεάκια θα μπορούσε σε συνέχεια βγει πιο παραπάνω. Βέβαια είδα και κάποια που δεν θα σε τιμήσουν. Δηλαδή κάποια έτσι με κουφέτα και τέτοια που δεν... Α, εκεί είχαμε πάει για πλάκα. Ναι, έτσι που τσακωνώσουν με μία και καλά. Όχι, ήταν φτιαχτά αυτά καλά. Αυτά ήταν ψέματα για να γίνει εκπομπή. Ναι, για να έχει τηλεθέαση και εγώ επειδή είμαι ηθοποιός, που παίρνει τη ρόλο θα το... Κάτι, ναι, σε αυτό. Ναι, και τα κάνατε ψέματα. Ναι, ναι. Για να κάνει τηλεθέαση αυτός. Και καλά ότι εσένα σε ζηλεύει αυτή και τα λοιπά και τα λοιπά. Όχι, ζηλεύω και λιγάκι. Ήταν και μέσα στον κόλπο. Δηλαδή, μπορεί η βάση να ήταν κάποια
αλήθεια και την παρατραβάγανε. Το παρατραβάγαμε λίγο παραπάνω. Ναι. Αλλά έκανε τις γνωριμίες όμως. Φυσικά. Εγώ παλιά ήμουν και παρτενέρ του Πέτρου του Αναγνωστάκη και γεμίσαμε μαγαζιά. Δηλαδή παρτενέρ προς το τέλος της ζωής του. Προς το τέλος του, ήμουν με τον Κοτσάκη τότε. Και θυμάμαι ότι είχαμε μεγάλη επιτυχία. Πολλά μέρη είχαμε πάει. Εν τω μεταξύ στην Πλάκα ήμουν επικεφαλής προγραμμάτων. Ήμουν στο Βαριετέ. Ηρωικίνο, στην Πλάκα, μετά με ζητούσαν και σε άλλα, δεν προλάβαινα και πήγαινα σε τρία μαγαζιά. Έφυγα από το μαγαζί το που δούλευα κανονικά και πήγαινα και για μία ώρα κάπου αλλού και κάπου αλλού. Μια φορά είχαμε τρία μαγαζιά που ήταν εμφανίσει. Και μετά γύριζα και μου έλεγε, να μου λες πότε περιμένει ο κόσμο, πότε θα πεις πάλι. Τώρα αφού είναι μέχρι τέσσερις τα μαγαζιά, τι φωνάζετε. Πήγαινε σε τρία ξεχωριστά μαγαζιά το ίδιο βράδυ. Ναι. Ρε, εσύ, πραγματικά αυτό ισχύει. Το έχω ζήσει κι εγώ αυτό. Δουλεύα λουλουδού εγώ. Ναι. Έχω ζήσει που ήμασταν με τον Αδαμαντίδη και φύγαμε και πήγαμε σε τρεις, γιατί έπαιρνα και τη λουλούδου, σε τρία μαγαζιά ξεχωριστά. Κάποτε δηλαδή οι τραγουδιστές δεν προλαβαίναν να πάνε τραγουδιστές. Εντάξει, μια μέρα με είχε ακολουθήσει κάποιος. Τώρα γίνανε αυτά. Θα σου πω ένα επεισόδιο. Με είχε ακολουθήσει κάποιος. Και πού πάει. Εγώ πήγαινα, μάζευα τα λεφτά από. Έχασα και όμως τελειώσαμε. Περνάει ένα μηχανάκι, μου αρπάζει την τσάντα. Ήξερε ότι έχω εκεί μέσα, σου λέει αυτή και πάει. Από εδώ τα μάζεψε, άφησε χωρίς φράγκο. Και όχι μόνο ταυτότητες, ιστορίες, θέλω να σου πω τι γινόταν τότε. Ήταν πολύ μεγάλη. Αλλά εντάξει, δεν φοβόμασταν τόσο πολύ όπως τώρα. Τώρα είναι πιο επικίνδυνη η νύχτα. Τώρα πιο επικίνδυνη. Και δεν υπάρχει και νύχτα τώρα εδώ που τα λέμε. Όχι τώρα. Τώρα υπάρχουν συναυλιακά και τέτοια, δεν υπάρχουν. Στα δημαρχία γίνονται. Ναι, στα δημαρχία. Τα τραγούδια ελεγχόμενα. Δεν μπορείς να βάλεις ό,τι θέλεις, δεν μπορείς να παίξεις ό,τι θέλεις. Όχι. Ναι, δεν υπάρχει αυτό. Υπάρχει λογοκρισία. Να δούμε πού θα πάει αυτή. Εμένα αυτό το τεκνατζού, μάλιστα. Εμένα, εγώ για πλάκα το είπα και εσύ το λες. Αυτό εγώ το δεν έχω βάλει τεκνατζού όμως που κάνεις ό,τι. Ναι, όταν με ρωτήσανε στο Star TV για το τραγούδι αυτό, λέει μου εμπνεύστηκε και με ρωτήσανε και είπα εγώ ότι άλλοι εμπνευστήκανε γιατί είχαν έρθει 2-3 σχολεία, λέω, να με ακούσουν ζωντανά στο κανάλι, το έξτρα. Και επειδή το τραγούδι αυτό είχε σκεφτεί κάποιος να το φτιάξει και το ρώτησε επίτηδες, λέει, θέλετε να γίνει το έρωτα δασκάλια και καλύτερα. Εγώ είμαι υπέρ της εκπαίδευσης στο ερωτικό τομέα στο σχολείο. Να ξέρουμε τι μας γίνεται, να ξέρουμε αυτό. Και εγώ λέω θα φτιάξουμε τραγούδι το έρωτα δασκάλα. Και έτσι το ονόμασα εγώ. Το τραγούδι αυτό έχει τεκνατζού. Να είναι μία δασκάλα του έρωτα στα παιδιά, αλλά όχι να είναι και τεκνατζού. Να με φιλήσω 18, λέει να νιώσω 18. Καλά, και εγώ αυτό, θέλω φίλια αυτό, από 18 να νιώσω 18. Ο ποιητής το έβαλε αυτό. Ο ποιητής καλά τα είπε. Στους δικούς μου στίχους όμως, έχω πιο σοβαρά τραγούδια. Στους δικούς σου στίχους, ναι, με αυτό. Και μου πες πριν και ένα ωραίο κοινωνικό, να το πούμε λίγο αλλά καπέλα αυτό που πες πριν. Ναι. Φύλλα παίζει το αγέρι και έχουνε τα πουλιά γιορτή. Λείπεις αυτό το καλοκαίρι και δείχνει άδειο το νησί. Θέλει αγώνα αυτός ο κόσμος για να έρθει η Ανάσταση που αργεί. Μάθαν πιο εύκολος ο δρόμος αν είμαστε κι οι δυο μαζί. Εντάξει, μέχρι εδώ θα σου πω. Αυτό δεν είναι στίχος του δικής και η μουσική. Θα πες μου τώρα, έχω και, τη Βαβυλωνία με τον Γιάννη τον Φλωρινιώτη που λέμε. Βαβυλωνία έχει γίνει κοινωνία. Σόδομα και Γόμορα. Ασυδοσία. Ζούμε στην ασυδοσία. Τι Αμερική και τι Ρωσία. Ζούγκλα ο κόσμος που παλεύει, άλλα κάνει και άλλα λέει. Για πάμε στο τώρα, εγώ, κόρη, αυτό είναι ένα ωραίο ζεμπέτικο που έχω γράψει εγώ τους στίχους και τη μουσική. Αυτό. Thank you.
μου τάξη. Πως μαζί μου, άιτε μου, θα πετάξει. Όλα στα δίνω. Όλα στα δίνω. Ψηλά πετάω. Μόνη μου αλλάζω ουρανούς, τα σύννεφα περνάω. Εγώ είμαι κόρη στο βίντεο λέω, μπας ακούνε και... Σε
προχωράει ελεύθερο. Πιάσε το ματωντία. Το σύστημα είναι τρελό. Θέλεις ρομανδία. Το σύστημα είναι μπελάς, μαζί το ζήτω η Ελλάς. Είμαστε Έλληνες, είμαστε Έλληνες και θα επιβιώσουμε. Κι όλο το σύστημα εμείς θα τα εξαρθρώσουμε. Ζήτω, ζήτω η ελευθερία. Ελλάδα σ' αγαπάμε γιατί είσαι μια κυρία. Ζήτω, ζήτω η ελευθερία. Ελλάδα σ' αγαπάμε γιατί είσαι μια κυρία. Είπα βρέγε Βενιζέλο και μου ήρθε και μου έκανε τη μετοπικά ο πολιτισμός ο ίδιος. Τώρα σου λέει του στίχη του μιανού ποιητή και του άλλου, δηλαδή. Στην Βαβυλωνία, ναι. Γίνει κοινωνία Σόδομα και Γόμορα. Ναι, αυτό. Σόδομα και Γόμορα να γίνουμε. Στον κύριο Γαλάτη που θέλει να έρθει να το χορέψει αλληλέξω και λοιπόν, μας ακούει ο Πάνο Ιχολύπτης. Τα Σόδομα και Γόμορα. Βαβυλωνία έτοιμος, φύγαμε. Πάμε. Δυνατά. Ζούγκλα ή ασφάλτος.
Βαβυλωνία. Βαβυλωνία. Δεν άκουγε στο Φλωρινιώτη μέσα. Να σε ρωτήσω κάτι, ναι. Δηλαδή κάποια λάθη. Και τα διορθώσαμε και άργησα να πάω στο σπίτι. Για να προλάβω να έρθω και εδώ, ε. Κάνεις ωραία, εγώ άρεσε, θα βάλω και το... Αχ, εσύ με το τέκνο. Ναι, άρεσε. Το λόγι. Εσύ μας... Μας ακούνε τώρα. Ναι. Λέει θα μας... Όχι, το αρέσει. Ωραίο να κάνουμε και... Το ζαμαμβού το έβαλες. Θα και όλο η φουφού. Πολλά περίεργα. Άκου, Ολυμπία. Πολλά περίεργα. Θα και όλο η φουφού. Πολλά δεν παίρνω σοβαρά. Θέλω στην αγκαλιά μου. Περνούν τα χρόνια κι εγώ αναρωτιέμαι και ρωτώ, θα πρέπει τέλους να χαρώ το τελείο αρσενικό. Πολλά και άλλα του έρωτα είμαι εγώ, του έρωτα δασκαλά είμαι και στο κρεβάτι μου κάνω πολλά και άλλα. Τεκνατζού, τεκνατζού, πάρτε το χαμπάρι εσείς εκεί ζουλού. Τεκνατζού, τεκνατζού, πάρτε το χαμπάρι εσείς εκεί ζουλού. Ζητάω πολλά, ζητάω πολλά, μου πήραν τα μυαλά μου, όλης της πόλης τα τεχνά θέλω στην αγκαλιά μου. Δώσ' μου ζωή, ένα φιλί, να γίνω πάλι νέα. 18 χρόνια μωρά να έχω για παρέα. Του έρωτα είμαι εγώ, του έρωτα
κάνω πολλά και άλλα. Ήταν πίσω από τη Συγκρού και πήγαμε πάλι στην πλάκα και γίνεται πάλι. Δεν πειράζει, εμείς. Γεια σας, αυτό μια διαφήμιση. Αχ, πάλι με το τεχνάκι. Ανέβα πάνω στα παιδιά. Ναι, πάμε εκεί. Όχι αυτό. Αυτό είναι του Κώστα του. Κι απόψε πάλι ο καιρός κι αλίμονο σ' αυτούς που ζουνε μόνοι. Βροχή σταμάτα, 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 δεν μπορώ. Η παγωμένη μοναξιά διπλά σκοτώνει. Η παγωμένη μοναξιά διπλά σκοτώνει. Μόνη χωρίς αγάπη και στοργή, μόνη μέσα στου κόσμου τη βροχή, μόνη στον δρόμο, μόνη στο σπίτι, μόνη στον πόνο, μόνη στη λύπη. Ούτε ψυχή δεν νοιάζεται για μένα, ναι καμιά. Σαν το πουλί παγώνει την καρδιά μου η ερημιά. Μόνη, κι απόψε τούτη η βροχή σφυρί που κοπανάει την ερημιά μου. Βοριά σταμάτα, σταμάτα, σταμάτα να χαρείς, γιατί θα ρω, θα ξεριζώσεις την καρδιά μου. Γιατί θα ρω, θα ξεριζώσεις την καρδιά μου. Μόνη, χωρίς αγάπη και στοργή, μόνη, μέσα στου κόσμου τη βροχή, μόνη στο δρόμο, μόνη στο σπίτι, μόνη στο πόνο, μόνη στη λύπη. Ούτε ψυχή δεν νοιάζεται για μένα, ναι καμιά. Σαν το πουλί παγώνει την καρδιά μου η ερημιά. Μόνη, μόνη, μόνη.
εκτός από τα δικά μου τα τραγούδια που έχω, ναι, και που... ο Χρήστος Καλτσουνάκης, σε δικούς μου. Δυνατά. Δεν με ακούς? Όχι, δεν προχωράει καν αυτό. Ναι, ναι. Πρέπει να μιλάς δυνατά. Δεν το ξέρα. Ναι. Και τώρα μου έχει δώσει και δύο τραγούδια ο Πάνος ο Καλούδα, ο παιδικός συγγραφέας και ποιητής, τα οποία του τα έκανα και το έκανα εγώ τη μουσική, το δικό του στίχο. Και ο Σαραντάκης, Πάνος ο Σαραντάκης, μου έδωσε στίχο και το έχω κάνει ένα ροκ πάρα πολύ ωραίο. Και τώρα θα με έχει και εξώφυλλο, εκτός από τη συνέντευξη που του έχω δώσει το προηγούμενο τέτοιος. Θα με έχει και εξώφυλλο το περιοδικό του και θα... Και το περιοδικό? Metal λέγεται, metal, rock metal. Rock metal. Νομίζω, ναι. Αν δεν κάνω λάθος, metal πάντως το λέγεται. Και στο Αθανασάκη, ναι. Πού είναι? Είναι κριτική που βάζει διάφορα. Λοιπόν, αυτό το τραγούδι είναι πολύ ωραίο, ας πούμε, που το έδωσε ο άνθρωπος και το φτιάξα. Και σήμερα γι' αυτό έτρεγα. Να πάω να τα πάρω. Φορά το... Δεν βγαίνει σήμερα. Βγαίνει μια φορά και κάνει διαφημίσει διάφορα. Εδώ στην Αθήνα εννοείται. Σε ποιον μου είπε? Ποια λέγεται. Βγαίνει κάθε τρεις μηνέα. Αλλά παίρνει συνεντεύξει από καλλιτέχνες. Γι' αυτό κάθε δύο μήνες τρεις το κάνει ο Σαραντάκης. Θα το πω τους να σας φέρω σε. Τώρα έχει πάει 8 και 4 λεπτά και έχει που αργήσαμε. Μετά από μένα είναι τα Πανιόνια, ο Χρήστος τον Καράθανα, που μου είπε ότι θα έρθει να του δείξω και τεχνικά, αλλά ακόμα δεν έχει έρθει και καλεσμένος. Αγώνα κάνουμε για να πέσετε. Αγώνα δρόμου κάνουμε. Τι να κάνουμε, εφόσον... Συμβαίνουν και οι ατυχίες μας. Για πες μου, τι άλλο ετοιμάζεις εσύ τώρα, ετοιμάζεις κάτι άλλο ή όχι όλα αυτά που ναι, ναι, όχι, ετοιμάζω αυτά και περιμένω τώρα πότε... Δίνει και τραγούδια της σε γνωστούς τραγουδιστές, γιατί γράφει και γράφει μουσική και γράφει στίχους, Ναι, βέβαια, δίνω, όμως, να και ο Γιάννης έχει πει ο Φλωρινιώτης δικό μου τραγούδι και αυτά από τα ντουέτα που μου κάνει 5-6 είναι δικά μου. Και στο Σιδέρ είχα δώσει το Γιάννη. Έχω δώσει και στη... Αλλά έχει πεθάνει. Θέλω να... Ναι, Γέννη. Κασκιάνε τραγουδίστρια. Ναι. Έχει φύγει από τη ζωή. Ναι, ναι, ναι. Τι σημασία έχει, δε. Και που στεναχωριέμαι. Στεναχωριέσαι. Φύγουμε όλοι όμως. Σήμερα άκουγα ένα ωραίο πατερικό που μου δώσε έτσι δύναμη κιόλας που εγώ φοβάμαι το θάνατο και, και τα λοιπά. Λέει, η αποκάλυψη που λένε τώρα οι προφητείες τώρα, πάμε σε αυτό με τις προφητείες. Λοιπόν, αυτοί που θα πεθάνουμε νωρίς, γιατί δεν θέλει, τους καιρούς, δεν θα τους ζήσουν οι αναμάρτητοι. Θα τους ζήσουν οι αμαρτωλοί, αυτοί που δεν μετανοούν θα ζήσουν. Αυτοί που μετανοούν, δεν θα τους ζήσουν. Μου θύμισε σε ένα τραγούδι, θα πήσει του. Ανδρέα του Καπογιάννη, για τους καιρούς, άναρχους καιρούς, άναρχοι καιροί. Και του το έχω φτιάξει και αυτό τραγούδι μου, έχει δώσει την ποίησή του και το έχω φτιάξει τραγούδι. Είναι σε ωραίο να μελοποιείς ποίηματα, κάνεις και μελοποίηση δηλαδή. Ναι, και μελοποίηση, και μελοποίηση. Και κάνω και σε αγγλικό στιχό τραγούδια έχω κάνει. Δίσκο... Μα σε είδα αγκαλιά με τη Ροδά όταν κάνατε την παρουσίαση που κάνει ο κύριος Κολάτος την παρουσίαση. Ο κύριος Κολάτος γράφει πάρα πολύ ωραία και με έχει συγκινήσει πάρα πολύ και μου φαίνεται να φτιάξω και τον κύριο Κολάτου κανένα τώρα. Ναι, ναι, και σας είδαμε τη Ροδά μαζί. Ναι, απλώς παριστάμε θα που λέω λόγο. Ναι, ναι, παριστάμε. Πήγατε να τον στηρίξετε, είναι, γιατί ο άνθρωπος ναι, εκεί κάνει τον πόνο του, χάθηκε με το παιδί. Ναι, τώρα, έχει λιγάκι, ναι, ξανά... Πήρε τα πάνω του. Πήρε λιγάκι τα πάνω του γιατί τον στηρίζουν οι φίλοι του και τους αγαπά και εμείς τον αγαπάμε πάρα. Και θέλω να κάνουμε και μαζί. Γιατί έχω κάνει και ταινίες εγώ και έχουν πάρει και βραβεία στο φεστιβάλ Βενετία. Η μία είναι και η Καρμένη
του Μακρύ. Στο φεστιβάλ αυτό που είχα, που ήταν και ο Λονάντρο, το θύμος αυτό, λες. Όχι, εγώ λέω το διευθύνσιο. Που κάνανε μια βράβευση. Όχι, όχι, λέω το θύμος είναι πολύ καλός και τον αγαπώ. Αλλά είχα τον είδα στο Βέγκος και... Ναι, θα πήγαινα κι εγώ, αλλά είχα δουλειά εκείνη την ώρα. Ήταν το φεστιβάλ Βενετίας. Είναι ελληνοϊταλική παραγωγή, ήταν του Μακρύ, σε δύο γλώσσες, και τελικά. Και παίζαμε εκεί με τον Νίκο Τζαχυρίδη, ο οποίος τώρα έχει πεθάνει. Και την Μαριά Τζαρατοστέλ και αυτά. Και ήταν μεγάλη ταινία, δηλαδή, για κινηματογράφο αυτό. Επέχθηκε όμως και στην τηλεόραση, σαν κινηματογραφική ταινία. Έχουμε κάνει και άλλες με την Βλαχοπούλου. Ανέβρισκε στο βιντεάκι που ακούγεται ωραία, που κάνουμε κάτι σκέτς εκεί. Ναι, ναι, ναι. Να σου πω κάτι, εγώ βλέπω ότι έχει μεγάλο έργο. Πράγματα. Δεν μπορώ να τα πω. Έχει κάνει και καλές δουλειές, ωραίες. Έχει κάνει και πιο ελαφριά. Ναι, γιατί πολλές φορές εγώ θέλω. Για το χαβαλέ μας, για του ζητήματα, για να ξεχάσουμε. Γιατί ο κόσμος θέλει και λίγο να το ρίξει έξω. Δεν μπορεί όλη την ώρα να έχει προβλήματα. Ας πούμε στο εξωτερικό που πήγα και τραγούδισα, στο Παρίσι και στον Καναδά και στην Αμερική και τέτοια, έλεγα σοβαρά τραγούδια. Μετά φωνάζανε, θέλουμε και τα... Και θέλανε τα τσιφτέτα τέλεια τους, θέλανε τα ζεμπετικά τους και όλα αυτά τα θέλουνε. Δεν μπορούν λοιπόν να τους αφήσει έτσι ακίνητους εκεί να κάθονται να σ' ακούνε. Θέλουνε και τα... Όπως και να το κάνουμε, πρέπει να λυγίσουμε. Τώρα να δούμε. Θα μας κλείσουν πάλι μέσα και θα μπορούμε να... Δεν κλείνουν ξανά. Δεν θα κλείσουν, μην μας πούνε, ξέρεις κάτι. Για μένα καλό είναι ο Μητσοτάκης να μας αφήσει ελεύθερο σε βουλευτές τους και να κάνει ό,τι έκανε αυτό και να πει όσοι πεθάνετε, πεθάνετε, όσοι πιαστείτε. Κοίταξε και προχθές πάλι. Ενώ αυτό που κάνει τώρα, δεν είναι σωστό. Που κάνει εμβόλιο, δεν θα πάω να κάνω τρίτο, γιατί μου πάει, το πάω από κόντρα. Όχι, κοίταξε να σου πω κάτι. Μας κάνει να πάμε αντίθετα. Ναι, υπήρχαν άνθρωποι που πεθάνανε και από το εμβόλιο, γιατί υπάρχουν αντιδράσεις. Ήταν ανάλογα στον οργανισμό. Ο άλλος μπορεί να έχει, ας πούμε, μία αλλεργία. Δεν εξέτασες που το κάνεις εμβόλιο. Μπράβο, πρώτα και αυτό. Δεν μπορεί να λες ότι βγαίνει η διαθεσιμότητα κάποιος όταν είναι αλλεργικός και ότι δεν μπορεί να κάνει τα εμβόλια. Ή έχει φλεβίτιδα και άμα πάρει θα πάρει θρόμβωση και πάει είναι στο καλό. Λοιπόν, εντάξει, εγώ πήγα, έκανα το σταυρό μου, πήγα, έκανα και θρόμβωση, φοβόμουν για θρόμβωσης. Τι έχει θρόμβωση. Ναι, φοβόμουν να μην θρόμβωμα και φοβόμουν να μην δικό. Ναι. Άλλο που ορμές, το λέω κιόλας παντού και το κάνω πλάκα, δεν ήταν. Μήπως σου δώσανε κανένα... 9 η ώρα το βράδυ και τις δύο φορές. Αντί για εμβόλιο, μήπως σου δώσανε κανένα άλλο πράγμα. Ένα πλασέμπο, λέω. Πλασέμπο. Γιατί κάνανε και τέτοιο. Πλασέμπο. Δεν ξέρεις τι είναι. Ξέφυγα. Ναι, δηλαδή τι κάνουνε. Δίνουνε πλασέμπο, είναι να νομίζει ο άλλος ότι έχει κάνει το εμβόλιο. Ούτως ώστε να δουν τις αντιδράσεις. Και για να πεις εσύ τώρα, εγώ το έκανα το εμβόλιο, έτσι. Δεν έπαθα τίποτα, δεν είχε πάθει τίποτα, γιατί ίσως θα δώσω το κανονικό. Λέμε τώρα, υπάρχει μια τέτοια περίπτωση, το έχουν πει. Και άλλωστε και ήδη το παραδέχονται. Όταν το κάνανε, να δούνε τις αντιδράσεις του κόσμου. Και από εκεί και πέρα. Είπανε και μόνοι του στην τηλεόραση ότι δεν είναι σίγουρο. Για την πρώτη δόση, αν δεν έβγαζα, αν δεν έβλεπα το αίμα εδώ. Δηλαδή στην πρώτη κατάλαβα αυτό. Ναι. Δεύτερη είχαμε εδώ το που πόναγα, αλλά πάλι τίποτα. Κορμές ήταν. Μήπως δώσαν τίποτα άλλο, ρε παιδάκι. Δεν θα μου δώσαν κανένα. Κανένα σεξουαλικό ή ορό. Αντί να μου δώσουν. Ξέρεις, σου βάλανε. Να σου πω ότι σου βάλανε. Ούτε τα κουτάλια κολλάνε. Να σου πω ότι σου βάλανε μέσα. Να σου πω ότι σου βάλανε μέσα. Αυτά είναι πλάκα σου κάνω τώρα. Δεν σου βάλανε μέσα. Πώς το λένε αυτό, μωρέ. Άγκρα, ναι. Σε υγρό. Ναι. Είχα ορμές. Να πάνε όλοι να κάνουν. Να σου πω κατά αν βάζανε και λίγο τέτοιο μέσα, όλοι θα πηγαίνουν να το κάνουν. Ναι, ξέρω τι κολλάνε κουτάλια. Θα πηγαίνουν όλοι μεγαλωμένοι, θα πηγαίνουν για να... Βέβαια, να
Και θα πηγαίνανε πιο ευχαριστά εκεί που... Θα τους ξεπαστρεύανε πιο εύκολα. Δηλαδή, άμα ήθελε ο Μητσοτάκης να κάνει τους ηλικιωμένους για να μην την κάτσεις, δεν θα μπορούσε τίποτα ρωσίδες στο κοσμάκι εκεί και να... Όχι, εντάξει. Θα μπορούσε αυτό να κάνει. Είναι ολόκληρη βιομηχανία αυτή. Υπάρχουν και τα καλά εμβόλια, δεν λέμε. Υπάρχουν και τα άλλα. Αλλά δε, να σταματήσουμε λιγάκι και αυτά. Δεν θα φύγει αυτός ο ιός, θα φύγει κάποια στιγμή. Θα φύγει ο ιός. Και θα κλείσουμε ένα δικό σου τραγούδι, πες με. Ποιο θέλει. Όποιο βρεις πάρει. Ποιο θέλει. Το πιο πρόσφατο πες. Το πιο... Nude Lovers βάλε. Το... Ο λόγιος μου στη νύχτα θα μας βρει. Ναι. Nude Lovers, καλή φέρη. Νύχτα θα μας βρει. Το έχει γράψει, μου έχει κάνει τη μουσική ο Χρήστος ο Σκαλτσουνάκης. Όχι, όχι, άλλο είναι αυτό. Όχι. Όχι. Με ρωτούσε και πώς θα το φέρεις μια φορά. Ναι. Λέω, έχει το δικό μου είναι κομμένο, το δικό σου μπορεί να είναι κανένα το φέρει. Γράψε, γράψε πάνω. Nude Lovers. Καλή φέρει, Nude Lovers. Καλή φέρει, απάνω. Πρώτα και μετά το Nude Lovers. Θα βγαλές. Πάλι την έξαψε που γίνεται μέλης. Nude Lovers. Κάντο το έξαψε. Όχι, μωρέ. Ναι, αυτό είναι. Καλή φέρη, τραγουδάκια σας. Εσύ αγγίζεις της καρδιάς μου τα αγγεία. Τρυφερά, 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 τρυφερά. Έλα κοντά μου, φίλησέ με. Έλα και πάλι, αγκαλιάσέ με. Και ανάψέ με, ξανά και ξανά και ξανά. Ξανά και ξανά και ξανά. Μαγεία, μαζί σου έρωτας είναι μαγεία. Εσύ αγγίζεις της καρδιάς μου τα αγγεία. Τρυφερά, τρυφερά, τρυφερά. Μαγεία, μαζί σου έρωτας είναι μαγεία. Εσύ αγγίζεις της καρδιάς μου τα αγγεία. Τρυφερά, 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 τρυφερά. Κοίταξε με πάλι, κοίταξέ με, πάρε με πάλι, μαγεψέ με και άγγιξέ με, ξανά και ξανά και ξανά, ξανά και ξανά και ξανά. Μαγεία, μαζί σου έρωτας είναι μαγεία, εσύ αγγίζεις της καρδιάς μου τα αγγεία, τρυφερά, τρυφερά.
τρυφερά, τρυφερά. Μαγεία, μαζί σου έρωτας είναι μαγεία. Εσύ αγγίζεις της καρδιάς μου τα αγεία. Τρυφερά, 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 τρυφερά. Μαγεία, μαζί σου έρωτας είναι μαγεία. Εσύ αγγίζεις της καρδιάς μου τα αγγεία. Τρυφερά, τρυφερά, τρυφερά. Μαγεία, μαζί σου έρωτας είναι μαγεία. Εσύ αγγίζεις της καρδιάς μου τα αγγεία. Τρυφερά, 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 τρυφερά. Καληνύχτα, λοιπόν, καληνύχτα, να πούμε στους ανθρώπους εδώ που λέμε τώρα. Βέβαια δεν θέλω να σε αφήσω, δεν σε χόρτασα. Ούτε γιατί και εγώ άργησες. Θέλω. Άργησα γιατί. Και θα σε μαλώσω. Ναι, να μαλώσεις εδώ αυτούς που έχουν κλείσει όλους τους δρόμους. Να μαλώσω το δήμαρχο που δεν έχει ο κόσμος να παρκάρει, κύριε Τζουλάκη. Να κάνουν ένα κτίριο, όπως στο εξωτερικό, ένα κτίριο πολύ όροφο. Και να βάζουν σε, λίγο, σε πολύ λίγο, σε πολύ λίγο δηλαδή οικόπεδο, σε πολύ μικρό οικόπεδο. Καλέ, σε ένα οικόπεδο που γίνεται μια πολυκατοικία, μπορούν να φτιάξουν μια πολυόροφο πάρκινγκ. Φυσικά. Για τους δημότες. Φυσικά. Και να έχει κάθε τετράγωνο. Δεν το κάνουν, για να παίρνουν τα πρόστιμα. Και, μπράβο, και αυτό και για να δίνουν τα πάρκινγκ ιδιωτικά. Και εμείς εδώ φτιάξαμε το Polis Park, χαίρο πολύ. Είχαν πει τα πρώτα 10 χρόνια ότι επειδή δώσανε σε ιδιώτη για να ξεπαιωθεί και καλά το έργο. Μετά τα 10 χρόνια υποτίθεται ότι θα ήταν για τους δημότες Νέα Σμύρνη. Δεν φταίει ο δήμαρχος, τα συμφέροντα αυτά είναι. Έλα σε παρακαλώ, το ξαναφήσανε στους ιδιώτες. Παίχτηκαν άλλα παιχνίδια. Λοιπόν, μας κοροϊδέψανε, μας εξαπατήσανε, μας εξαπατούνε συνέχεια. Το άλλο το παράλογο, θα το πω και αυτό τώρα που μου ήρθε, κλείνει το πάρκο ζώων, διότι απαγορεύεται να υπάρχει σχολείο στα 10 μέτρα. Και εγώ απέναντι από το σπίτι μου έχω πάρκο σκύλων και τα χωρίζει ένας φράχτης με το 5x5 και με το σχολείο. Τι είναι αυτό το πάρκο των σκύλων? Έλεος! Έλεος! Τι είναι του... Έλεος! Δηλαδή εγώ θα τραβώ τα μαλλιά μου. Τι πάρκο, συγγνώμη, τι πάρκο σκύλων είναι, με μεγάλα σκυλιά? Ένα πάρκο για τα σκυλιά να πηγαίνουν. Μεγάλα σκυλιά ή μικρά? Μεγάλα, μικρά να πηγαίνουν τα σκυλιά. Και τα μεγάλα και τα μικρά μαζί δεν τα βάλουν? Τέλος πάντων, ο καθένας θα κάνει το κομμάτι στα παιδιά του. Τα παιδιά του ή τα σκυλιά? Ναι, τα σκυλιά είναι παιδιά. Λοιπόν, και οι γείτονες μαζέψαν υπογραφές. Έβγαλε ο Δήμος λοιπόν το πόρισμα ότι κλείνει το πάρκο αυτό με βάση νόμου. Ότι 5 και 10 μέτρα από μακριά από σχολείο. Ναι. Λοιπόν, και μένανε εδώ και 10 χρόνια, μου έχουν πάρει το πάρκο απέναντι από το σπίτι, το έχουν κάνει για σκυλιά και δίπλα ακριβώς είναι το 5x5 και η Λεόντιο. Σχολείο. Εκεί δεν πιάνει ο νόμος. Όχι, όχι. Κύριε Τζουλάκη, δεν πιάνει ο νόμος εκεί. Έλεος. Θα φωνάζω. Λοιπόν. Δεν θα χαλάσω όμως το κέφι. Όχι. Παραδίδω το στούντιο στον Καραθανάση, τον Χρήστο και στα Πανιόνια Νέα, με δύναμη. Να πούμε όμως. Να τον καλωσορίσουμε τον κύριο Καραθανάση. Ναι. Και να πούμε και ένα καληνύχτα και ευχαριστούμε που μας είδατε και μας ακούσατε. Θα ξαναέρθεις γιατί δεν έχω τελειώσει. Θα έρθω να δούμε και το καλλιδοσκόπιο κοντά. Δεν ξέρω θα το σου πω και το καλλιδοσκόπιο. Καληνύχτα σας, ευχαριστούμε πολύ που μας είδατε και μας ακούσατε. Εγώ και ευχαριστώ, Ολυμπία μου, πάρα πολύ. Είχα βάλει κάποια τραγούδια πριν, πριν έρθεις. Το ξέρω. Αλλά θα το ξανακάνουμε μια αυτό επανάληψη. Το... Ναι, εντάξει, έγινε. Εντάξει. Λοιπόν, πολλά φιλιά σας στέλνω. Σας αγαπάμε. Να κλείσουμε ερωτικά.